γνωρίζετε ένα σκυλάκι. Κλεοπάτρα. Κλεοπάτρα. Μπράβο κοπέλα μου. Την Κλεοπάτρα. Κοίτα εδώ Κλεοπάτρα. This is going to be a chaotic video. Λοιπόν, τουλάχιστον να είσαι μέσα στο κάδρο να σε βλέπουνε. Το αυτή. Αγαπουλίνη. Καλώς ήρθατε σε άλλο μου βίντεο. Είναι πολύ αργά το βράδυ. Τώρα τελείωσα τις δουλειές μου. Ήθελα καιρό να κάνω αυτό το βίντεο, να μην κρύβω και το επίτιμο μέλος. Ήθελα καιρό να κάνω αυτό το βίντεο. Αν θυμάστε στο τελευταίο βίντεο σας είχα πει ότι το καινούριο μου σκυλάκι, η Κλεοπάτρα, είναι αυτή που βλέπετε. Ήθελα να σας τη γνωρίσω. Πρόκειται για ένα κοκόνι. Η Μίμο φυσικά κοκόνι δεν είναι κάποια ράντσα, το πήρα από αγγελία. Το υιοθέτησα. Είμαι 10 μηνών και κάτι. Έχει γενέθλια 18 Αυγούστου. Κοιτάξτε εδώ ένα σηματάκι που έχει στην κλίτσα. Οπότε είναι κουτάβι, δεν είναι ούτε ενός. Σουζούνι, δεν με βολεύεις εκεί που είσαι. Άρα, βγαίνω εγώ από το κάδρο εντελώς να φαίνεται. Σουζούνι, Σουζούνι όμορφο. Ναι, εσύ είσαι. Της αρέσει να είναι έτσι ένα άσκελα συνέχεια και να τη χαϊδεύουν. Όπως βλέπετε. Την έβγαλα Κλεοπάτρα γιατί αν μπορείτε να δείτε, μετά θα την πλησιάσω πιο κοντά για να δείτε, τα ματάκια της έχουν παιδιά ένα eyeliner μέχρι τα αυτιά. Το βλέπετε, το eyeliner μέχρι τα αυτιά. Δηλαδή εντάξει. Από αυτούς που την πήρα, αυτή που την πήρα την είχαν ονομάσει Μόκα. Το καταλαβαίνω και αυτό, έχει τα χρώματα της Μόκας. Αλλά η Κλεοπάτρα μου έκανε εμένα αυτό το μάτι, το οποίο είναι γελίο για τόσο μικρό σκυλάκι, τόσο μεγάλο όνομα, το καταλαβαίνω. Έλα παιδιά, εγώ σκυλάκι για μέσα στο σπίτι, δηλαδή θα πάει να δουλεύει στην εύκολη και για να πρέπει να ακούει το όνομά της γρήγορα κουλουπ, οπότε τι μας νοιάζει. Πήρα σκυλάκι τόσο γρήγορα μετά που έφυγε το προηγούμενο μου, γιατί είμαι άνθρωπος που του αρέσει να έχει σκύλο στο σπίτι και θεωρώ ότι όσα σπίτια δεν έχουν κατοικίδια, τι κάνετε, πάρτε κατοικίδιο. Δεν είμαι κατά του να αγοράσεις. Όλα ψυχές είναι, είτε τα αγοράσεις είτε τα υιοθετήσεις φυσικά. Απλώς υπάρχουν τόσα πολλά σκυλάκια που είναι στον δρόμο, χρειάζονται σπίτι που γιατί να αγοράσεις, δηλαδή τόσα σκυλάκια το έχουν ανάγκη ένα σπίτι. Είχα επικοινωνήσει με μια φιλοσοφική οργάνωση πρώτα, γιατί είχα δει ένα κοκόνι πάλι και σε αυτό το μουντράκι εγώ δεν μπορώ να τη σταθώ. Μουντράκι. Και μου το είχαμε μιλήσει τέλος πάντων. Μα βρε, δεν φαίνεσαι, ανέβασε λίγο το μουντράκι πιο πάνω. Της αρέσει να κλέβει πάρα πολύ, όπως βλέπετε, και είναι αδακόνηρη.
τι άκουσε τώρα. Ποιος είναι? Μη με βγεις, σε παρακαλώ. Είχα βγει στη ζώνη να είσαι καλό παιδάκι, μένουμε σε πολυκατοικία. Τι έλεγα. Είχα μιλήσει μια φιλοσοφική οργάνωση και μου είχαν φέρει αυτό το σκελάκι του κοκκόνι που έψαχνε σπίτι. Αλλά αυτό ήταν 13 κιλά, ήταν μεγάλο. Αυτή είναι 5. Εγώ ήθελα τέτοιο σκελάκι, μικρό. Γιατί το σπίτι μου είναι 37 τετραγωνικά, δηλαδή δεν χωράω εγώ καλά. Και ήταν και ο άλλος κούταβος. Και κρέμψα το σπίτι τη 1-2 ώρες που κάτσανε εδώ πέρα να πάρουν τη συνέντευξη. Εγώ βέβαια τον έλεγα νερό και αυτόν. Εγώ θα τον έλεγα... Είχα σκεφτεί ήδη όνομα. Πώς θα τον έλεγα. Δεν θυμάμαι τώρα. Δεν θυμάμαι. Anyway. Και μου είπε το αγόρι μου που ήταν μπροστά. Μου λέει Νικόλητα, αυτός ο σκύλος δεν είναι για σένα. Δεν είναι για το σπίτι σου. Δεν είναι. Και είχε δίκιο. Οπότε με το που φύγανε άνοιξα εγώ τις κριτικές αγγελίες και βλέπω χαρίστε κοκκόνι 10 μηνών, 9 μηνών τότε, γιατί την έχω και 1,5 μήνα, 2, κοντά 2 τώρα. Και παίρνω τηλέφωνο και είσαι εδώ. Ναι, πάω τη βλέπω κατευθείαν και την παίρνω κατευθείαν, δηλαδή μία που βασικά αυτοί είχαν πάρα πολλά σκυλιά, είχαν της το παππού της, τη γιαγιά της, τη μαμά της, τον παπά της και τα αδέρφια της, όλη την οικογένεια την είχαν εκεί. Οπότε κάποια σκυλιά τα δίνανε την νέα γενιά, γιατί πόσα σκυλιά θα έχουν. Είχαν γάτες, κότες. Απουλίνη. Και μου λέτε, ναι, με το που φτάνω στο σπίτι τους, μου χαυγίζουν όλα τα σκυλιά και αυτή ήταν η πρώτη στη σειρά. Πάω να τη χαϊδέψω. Με χαϊδεύει. Της βάζουν ένα λουρίκι και λένε πάρ' την, αυτή είναι. Ούτε με ρώτησαν ποια είμαι, τι πρόθεσης έχω με το σκύλι και τα λοιπά, τίποτα. Μου τη δώσανε. Την πήρα, την έφερα στο σπίτι. Ήταν παιδιά full φοβισμένη. Δηλαδή δεν μπορείτε να καταλάβετε πώς ήταν στην αρχή, το πρώτο διάστημα. Μιλάμε τώρα, ανέπνεες δυνατά και φοβότανε. Καμία σχέση με παιχνιδιάρα, πώς τη βλέπετε τώρα, ήταν έτσι ένα πράγμα που δεν την κακοποιούσαν. Δεν είναι σκύλι που έχει κακοποιηθεί, απλώς άλλαξε περιβάλλον. Είχε μάθει τελείως διαφορετικά. Εκείνοι είχαν πολλά σκυλιά, αλλά τα είχαν έξω στην αυλή δεμένα όλη τη μέρα. Ενώ εγώ την έχω μέσα στο σπίτι, πάνω σε καναπέδες και τα λοιπά, καταλαβαίνετε. Πιο βασίλισσα, πιο Κλεοπάτρα. Τα νύχια μου σας αρέσουν. Τα έκανα, παιδιά, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Θεωρώ ότι πέτυχαν πάρα πολύ αυτή τη φορά. Ασχετό. Σε λατρεύω, είσαι τόσο ζώνη μου. Ναι. Που λέτε. Οπότε ναι, στην αρχή ήταν full φοβισμένη. Μύριζε σίγουρα και την προηγούμενη, τη Μόνικα, στο σπίτι, γιατί όλα τα πράγματα ήταν της Μόνικας, τα παιχνιδάκια, τα κρατάκια και αυτά. Και φοβόταν να κάνει την ανάγκη της έξω. Δηλαδή έξω όση ώρα κάναμε, γιατί εμένα δεν με πιστεύόταν, δεν με ήξερε. Οπότε όταν ήμασταν έξω μαζί, ένιωθω ότι είναι μόνη της μαζί. Μόνη της μαζί, λέω μόνη της έξω. Ήταν φοβισμένη, δεν μπορούσε να αφήσει τον εαυτό της να κάνει την ανάγκη της, την έκανε μέσα στο σπίτι. Στα χαλιά μου και τα λοιπά. Της είχα πάνα. Πήρα ένα πακέτο πάνες που έχει μέσα 10-15 πόσες έχει. Φανταστείτε, έμαθε να κάνει την ανάγκη της έξω πριν τελειώσει το πακέτο. Δεύτερο δεν πήρα.
βλέπετε εδώ, καλά, δεν φαίνεται τώρα όπως είναι εξαπλωμένη. Έκανε, παιδιά, ένα δερματικό, εμφάνισε ένα δερματικό τις πρώτες μέρες, τώρα που την είχα 2 μέρες. Μια τρύπα ουσιαστικά στο δέρμα της. Το κατάλαβα γιατί έχανε μαλλί από εκεί, γιατί είχε κάνει τρύπα, έχανε και δέρμα. Και την πήγα στον κτηνίατρο και μου λένε πόσο καιρό την είχε, αυτά λέω 2 μέρες. Μου λένε δεν ξέρουμε αν έχει καλαζάρα, αν είναι απλό δερματικό, αν είναι οτιδήποτε. Πήρα τη βίωση, πήρα κορτιζόνη, πήρα μια αγωγή για μύκητες και ανταποκρίθηκε, οπότε ήταν δερματικό, απλό δερματικό. Δεν είναι καλαζάρα, δηλαδή φοβόμασταν. Φαίνεσαι πολύ να γυρίσουμε, φαίνεσαι τώρα, εντάξει. Όλα καλά, εντάξει, την αποπαρασίτουσα και τα λοιπά, αγαπάκι μέσα έξω. Το θέμα με το φαΐ, παιδιά, δεν είχαν μάθει να τρώει μόνο κόκαλα, από ό,τι καταλαβαίνω, δηλαδή στην αρχή δεν έτρωγε φαγητό, έτρωγε μόνο κρέας, βασικά δηλαδή τις έβαζες ψητών πατάτες στο φούρνο και έτρωγε μόνο το κρέας. Στο σπίτι μου τρώνε ξηρά τροφή τα σκυλάκια και αν έχω φαγητό μπορώ να φάνε μια μπουκιά, 2 μπουκιές, αλλά όχι να χορτάω σαν το φαΐ. Οπότε αυτό έχει μάθει τώρα, έχει την ξηρά τροφή που της αρέσει πολύ. Και άμα τρώω, ας πούμε, οτιδήποτε, ξέρω ότι κάποιοι δεν δίνουν καθόλου φαγητό στα σκυλάκια, ανθρώπινο φαγητό. Εγώ δίνω, δεν πιστεύω ότι δεν κάνει να τρώνε. Οπότε της δίνω, της αρέσει, ναι, παιδιά έξω. Η προηγούμενη με Μόνικα δεν έτρωγε τίποτα απ' έξω. Αυτή ό,τι βρει το τρώει, δηλαδή βρει κόκαλο, θα το αρπάξει κάτι φαίνει και θα το φάει. Το οποίο είναι κακό. Μπορεί κάποιος κακοίδης να έχει βάλει φόλα. Δεν την προλαβαίνω, δεν μ' ακούει καθόλου. Αν φύγει από το λουρί, ας πούμε, να ανοίξει το λουρί, θα αρχίσει να τρέχει, δεν θα μ' ακούσει, να σταματήσει. Μπορεί βέβαια, εντάξει, δεν με ξέρει, είπαμε 1,5 μήνα την έχω. Μπορεί να τα μάθει. Να μάθει να μ' ακούει. Θα δείξει. Στην αρχή εμπιστευόταν μόνο εμένα. Ψυχή. Εμπιστευόταν τώρα, ξέρετε, το μη γυρομβέλτιστον. Και όταν ήταν, έλα. Όταν να βλέπετε το κενό. Όταν ήταν εδώ το αγόρι μου, παιδιά, και με το που άνοιγα την τουλάπα, έτρεχε και έμπαινε μέσα στη τουλάπα και κρυφόταν πίσω από τα ρούχα. Φανταστείτε. Αλλά τώρα τον λατρεύει, τον έχει σαν εμένα. Όταν είμαστε 2 μας εδώ στο σπίτι, είναι με αυτόν πάντα πιο πολλή ώρα. Παίζουνε full μαζί. Το κάνει αυτό που κάνει και σε μένα, μου γλύφει τα πάντα. Της αρέσει να γλύφει τα πάντα, παιδιά, να πώς βλέπετε. Γλύφει συνέχεια, σε γλύφει στο μάτι, στα αυτιά σου, γλύφει τις πατούσες. Μη τυχόν και περισσεύει πατούσα από το κρεβάτι. Θα στη γλύψει. Παναγιά μου, κάτσε εδώ. Βρέσει, με αποζητονίσεις. Θέλω να πω για σένα ότι ξέρω το λίγο που σε ξέρω και δεν μπορώ να σκεφτώ. Ζουζούνι. Να μπορούσε να γλύψει μέσα στο μάτι, θα το έκανε. Λοιπόν. Τι λέγαμε, ναι. Την πήγα για κούρεμα. Αλλά δεν ξέρω αν το ξέρετε, τα κοκόνια δεν κουρεύονται. Μόνο καλοπίζονται, δηλαδή να κοντίνει λίγο το τρίγωμα, έτσι να στρογγυλέψει λίγο, αλλά δεν τους βάζεις κανονικά μηχανή. Γιατί υπάρχει περίπτωση να μην ξαναβγεί ποτέ η τρίχα. Και ειδικά αυτό το χρώμα, τα σκυλιά, τα καφέ, και έχονται πολύ από τον ήλιο. Φανταστείτε ότι σε αυτό το σημείο εδώ την ξύρισαν ο κτηνίατρος για να της κάνουμε την αγωγή. Με αυτό το δερματικό που είχε
έκανε χρυσή η Γκρούμερ να μην την ξυρίσω που ήθελα για να μην ζεσταίνεται. Μου εξηγεί ότι σαν τα όπως και τα χάσκι και τα κοίτα και τα λοιπά, τα κοκκούνια έχουν τεπλό τρίχωμα. Δεν τα ξυρίσεις, δεν τα μπορείς τα σκυλιά, κάτσε. Μόνο τα καλοπίζεις, οπότε τώρα τη βλέπετε καλοπισμένη. Την πήγα και από της κολλητής μου που έχει φωτογραφείο και μου λέει έλα μες στο στέντα να σας βγάλω φωτογραφίες και την έβαλα και μόνο τις φωτογραφίες για διαβατήριο και της έχω βάλει τώρα φωτογραφία διαβατήριο στο βιβλίο υγείας της. Ψυχή. Είχε κάνει όλα τις τα εμβόλια όταν την πήρα, τα βασικά. Το χρόνο το Γενάρη, 15 Γενάρη να κάνει το επόμενο, το ετήσιο. Τι άλλο, τώρα νιώθω ότι έχω τρίχες της πάνω μου, γιατί έχω. Παιδιά μαθάει full. Δεν προλαβαίνω να αλλάζω το κάλυμα αυτό που είναι ανοιχτό χρώμα, δεν φαίνεται τόσο. Έχω άλλο ένα μαύρο το οποίο έχει τρίχες στο μικροφωνάκι. Το μαύρο το κάλυμα έχει γίνει, δεν θέλω να βρίσω τώρα, έχει γίνει κόλλος από τις τρίχες της. Όλη τη μέρα θέλει χάδια, θέλει ένα σκυλάκι να της κάνεις χάδια. Πότε την πιάνουν τα ζούμις που λέμε και τρέχει πάνω στο καναπέ, κάτω το καναπέ, είναι και μικρό το σπίτι, μέχρι να τρέξει το έχει γυρίσει. Έχω ένα μπαλκονάκι στο οποίο φωλιάζουν περιστέρια και γυρνάνε και κάνουν βουκλάκια. Και μετά για αυτά τα βουλάκια γίνονται περιστεράκια, τα κλωσάνε κουλουπού. Όχι πια. Την πρώτη μέρα βρίσκω εδώ πάνω στον καναπέ κάτι τσόφλια. Και ήταν και βρεγμένο το σημείο τη φάση. Είχε πάρει ένα αυγό περιστεριό και το είχε φάει. Και μετά από μια-δυο μέρες βλέπω να έχει πάρει το άλλο αυγό των περιστεριών. Της το πήρα από το στόμα της μέσα. Μπορεί να σας βάλω κλιπ με το βίντεο. Το οποίο ήταν και ζεστό κιόλας, δηλαδή το κλώσωσαν τα περιστέρια και ήθελε να το φάει και αυτό. Δεν ήθελα να μου λερώσει, το πέταξα. Κρίμα τώρα, αλλά είναι δολοφόνος αυτή. Σε λίγο θα φάει τα περιστέρια. Οπότε ναι, άρα είπε τα περιστέρια και άμα δεν τους πάρει τα αυγά, τους παίρνει τη φωλιά. Βρίσκω ξυλάκια σε όλο το σπίτι από τη φωλιά μου. Θα βάλω, ίσως βάλω βίντεο και από τη φωλιά που την τρώει. Τι άλλο κάνει, έχει πλάκα στη βόλτα. Στην αρχή φοβόταν τα άλλα τα σκυλάκια, με το κολύμπι σκύλο έστριβε. Τώρα δεν τα φοβάται, θέλει να πάει προς αυτά, αλλά άμα με πλησιάσει δεν θέλει να φύγει, κάνει κάτι τέτοια προς πίσω. Με τις γάτες δεν έχει κανένα πρόβλημα, θέλει να πάει να τις μυρίσει όλες, το οποίο είναι τέλειο. Δεν χαυγίζει, η προηγούμενη μου η Μόνικα χαυγίζει στο κάθετη, αυτή δεν χαυγίζει τόσο καθόλου. Μόνο όταν ακούσει κάποιον ήχο έτσι περίεργο από το σπίτι που τώρα έχει αρχίσει και το νιώθει σπίτι της, οπότε είναι territorial. Και όταν είχε πει ο παπάς μου έχει κάτι να πω. Ο παπάς μου είχε κλειδιά για το σπίτι, οπότε μια φορά είχε έρθει και δεν ήμουν εγώ εδώ και του χάβγισε, αλλά δεν το επιτεύχει κιόλας. Να του χάβγισε, σου λέει ποιος είναι αυτός ο ξένος. Τι όταν έχει πει αυτό, πάντων έχει πει 2 φορές. Για λίγο. Το αγόρι μου που ήρθε μια μέρα και εγώ έλειπα, δεν του έκανε τίποτα, του έκανε χαρές. Τι άλλο, το Κλεοπατράκι με είχε κουράσει στην αρχή πάρα πολύ το ότι την έβγαζα συνέχεια βόλτες για να κατουρίσει έξω, γιατί κατουρούσε μέσα πια. Έχασα 2-3 κιλά, γιατί μιλάμε τώρα 6 ώρες το πρωί να τη βγάλω. Την έβγαζα για ώρες βόλτα. Κλεοπάτρα, μα κάτσε εδώ, λίγο ακόμα, το παιχνιδάκια σου. Δεν παίζει με τα παιχνιδάκια. Δηλαδή να της το πετάξεις, δεν ξέρει να πάει να το φέρει. Στην καλύτερη θα πάει μέχρι εκεί που είναι το παιχνίδι. Και αυτό δεν θα το φέρει καν.
φαγητό στο χαμηλό τραπεζάκι. Είχαμε φαγητό, θα παίρνει το πάρει, χωρίς καμιά ντροπή, θα πατήσει πάνω στο τραπέζι τις γάτες. Κλεοπάτρα. Η ντροπή. Κάτσε εδώ. Κάτσε εδώ που σε κάτσανε. Κάτσε. Κάτσε. Μπράβο. Στο Σουνέλι. Τι άλλο με την Κλεοπάτρα. Στο αμάξι την πρώτη φορά την έβαλα στο πίσω κάθισμα με ένα ειδικό λουρί που πιάνει στο λουρί της και κουπώνει στη ζώνη. Θα βάλω φωτογραφία από αυτή τη φορά, ήταν πολύ cute. Αλλά μετά την βάζω στο παγετό του οδηγού και όλα καλά, δεν με ενοχλεί. Βάζει τη μούρη της πάνω στο όλευ ταχυτήτων και δεν μπορώ να αλλάξω ταχύτητα, αλλά όλα καλά. Την έχω πάρει μαζί μου διακοπές. Δημιουργείς κανένα πρόβλημα, μπράβο, τώρα βγήκες από το κάδρο, τι κατάλαβες. Έλα εδώ, έλα εδώ. Ναι, δεν τα είχε κάνει μέσα στο Airbnb όλα καλά. Θα κάνω το έξω τελεία. Την έχω πάρει θάλασσα, εννοείται. Θα βάλω φωτογραφίες και τη θάλασσα. Να δω πόσο έτοιμη και να κάνω σε αυτό το βίντεο. Θα, μπορεί και να μην βάλω τίποτα, ok. Bear with me. Στη θάλασσα την έχω βουτήξει, εννοείται, γιατί ούτε εγώ δεν βουτούσα όταν την έπαιρνα. Εγώ, Κλεοπάτρα, έλα εδώ, Κλεοπάτρα. Παιδιά, είναι σαν τα παιδάκια που έχουν θέπη. Αυτό είναι. Δηλαδή η προσοχή της έχει lifespan. Attention span. Κλεοπάτρα, έλα εδώ. Attention span 3 δευτερόλεπτα. Πρέπει να τα κρατάς. Πώς το λένε. Engaged, αλλιώς βαριέται και αλλάζει δραστηριότητα. Και έχω τρίχες τώρα, γι' αυτό μου λέτε και ξύνομαι. Ναι, την έχω πάρει την θάλασσα που λέτε. Της αρέσει, αράζει πάνω στην άμμο. Άμα τρώει. Στη θάλασσα την άκουσα και πρώτη φορά να γαυγίζει μετά από εβδομάδες που την είχα σε ένα άλλο σκυλί. Νόμιζα ότι δεν γαυγίζει δηλαδή. Τι άλλο να σας πω για το Κλεοπατράκι. Όταν κοιμάμαι είναι μόνο το κρεβάτι μου, οπότε με φτάνει από όπου κοιμάμαι. Θέλω να κατέβει τώρα. Κατέβα, θα κάτσω εγώ να τα πω μόνη μου. Όταν κοιμάμαι, παιδιά, έχω τρίχες παντού, δεν μπορώ. Όταν κοιμάμαι, έρχεται, άμα με ακούσει ότι έχω ξυπνήσει, ανεβαίνει από τα δυο της ποδαράκια στο κρεβάτι μου και στο κρεβάτι θέλει να ανεβαίνει κανονικά, αλλά δεν την αφήνω και αυτό το έχω κατακτήσει. Ανεβαίνει μια δυο της ποδαράκια και με κλείβει στη μούρη. Είπαμε, αν βρεις
Ζουζουνάκι. Βρείτε ζενάκι, καλό. Ανέβα Μανουέλ. Μπράβο. Παιδιά, κάπου εδώ θα κλείσω το βίντεο, γιατί δεν κάθεται. Βλέπετε και δεν θέλω να μιλάω για αυτήν χωρίς την παρουσία